Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιώργος ο Νικολετάκης, είμαι ο CEO των 100 Mentors και είμαι ο curator του GenAI Summit και ο host του podcast series του GenAI Summit. Έχουμε σήμερα τη χαρά να φιλοξενούμε, μας φιλοξενεί μάλλον, να πούμε καλύτερα, ένας από τους πλέον έμπειρους και πολυσχηδείς managers στον ελληνικό επιχειρηματικό κόσμο είναι ο Ανδρέας Αθανασόπουλος. Κάνω ένα μικρό intro γιατί δεν τα λέει ο ίδιος, αλλά να πούμε ότι έχει πάνω από 20 χρόνια εμπειρία σε κορυφαίες θέσεις σε τραπεζικό και λιανικό τομέα. Ο κύριος Αθανασόπουλος έχει διακριθεί για την ικανότητά του να μετασχηματίζει οργανισμούς και νομίζω έχει κληθεί να κάνει το ίδιο και για μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσα από τη δράση του στο Olympia Group. Έχουν πάρα πολλά offerings τα οποία προσφέρουν σε εταιρείες μικρές και μεγαλύτερες στην Ελλάδα. Και να πω πολύ λίγο, αλλά θέλω να τον ρωτήσω να μας τα πει και ο ίδιος, και η ακαδημαϊκή του πορεία έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί ξέρουμε πάρα πολλούς managers οι οποίοι είναι πολύ καλοί στη δουλειά τους. Υπάρχει από πίσω πάρα πολύ μεγάλο background και μάλιστα σχετικό με το AI, να το πω, για να μην μιλήσω για generative AI, που είναι το πολύ πιο πρόσφατο. Οπότε θα τα πούμε αυτά. Κύριε Αθανασόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη φιλοξενία, για αυτό το υπέροχο setting εδώ πέρα. Είμαστε στη βιβλιοθήκη σας, στο γραφείο σας. Ο λόγος δικός σας για αρχή και θα αρχίσουμε με τις ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Στο βαθμό που δεν θα μου πάρετε κανένα βιβλίο, είναι όλα χρήσιμα. Τα βιβλία αυτά έχουν επιλεγεί ένα-ένα. Τώρα το ερώτημα είναι αν έχουν διαβαστεί ένα-ένα. Εδώ είναι μια μάχη που τη δίνει κανένας με τον εαυτό του, να ξέρετε. Ναι. Και φωτογραφίζετε τα βιβλία, όποιος πάρει βιβλίο από εδώ πέρα τον φωτογραφίζεται και κρατιέται σε αρχείο δανειστικής βιβλιοθήκης, που δεν το τρέχει το AI βέβαια, είναι manual. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε να τα πούμε. Το είχαμε προγραμματίσει πολύ καιρό αυτό. Θα ήθελα να σταθώ μόνο σε ένα σημείο, αυτό που είπατε για το Ακαδήμια. Είναι τυχαίο, είμαι μάλλον πάρα πολύ τυχερός που μου δόθηκε η ευκαιρία να δω και τους δύο κόσμους στη ζωή μου, και τον κόσμο της ακαδημαϊκής κοινότητας και πόσο μάλιστα του πολύ βαρύου ερευνητικού φορτίου, γιατί έχω υπάρξει σε πανεπιστήμια που δυστυχώς ή ευτυχώς το μόνο που τους ενδιέφεραν πώς δημοσίευσεις κάνεις και άρα έχω παίξει και σε αυτό το πρωτάθλημα και εντελώς τυχαία βρέθηκα πριν πολλά χρόνια να ασχολούμαι με την ανάλυση δεδομένων, γιατί οι βασικές μου σπουδές είναι στην επιχειρησιακή έρευνα, σε μια περίοδο που όλα αυτά ήταν λίγο χαμένα. Και αυτοί που ασχολούνταν με όλα αυτά ήταν περίπου περιθωριακοί άνθρωποι, οι οποίοι, οι φίλοι τους που ασχολούνταν με πολύ πιο εμπορικά θέματα, ένιωθαν και λίγη συμπόνια. Βέβαια άλλαξαν οι ζωές και οι εποχές και αυτή τη στιγμή ζούμε στην εκδίκηση αυτών όλων των nerds και αυτό με κάνει πολλές φορές πάρα πολύ χαρούμενο και πάρα πολύ έτσι νιώθω κι εγώ μαζί τους, γιατί πριν 30 χρόνια όταν έλεγες Artificial Neural Networks μάλλον σε κοιτούσαν λίγο παράξενα. Κύριε Αθανασόπουλε, ξεκινήσαμε και πριν μιλούσαμε αρκετή ώρα και λέω πραγματικά θα έπρεπε να τον παίρνουμε αυτόν τον άνθρωπο ήδη με την κάμερα για αυτά που μας λέει. Μιλήσαμε ότι κάνετε μια προσπάθεια και ουσιαστικά έχετε πολλές εταιρείες οι οποίες χρησιμοποιούν και software το οποίο παράγουν εταιρείες του ομίλου σας. Θα ήθελα όμως πρώτα να δούμε λίγο τη διαδικασία μέσα στον όμιλο για την υιοθέτηση καινούριων τεχνολογιών, όπως το Generative AI. Υπάρχει συγκεκριμένο πλαίσιο αξιολόγησης και ενσωμάτωσης. Πώς χειρίζεστε το εσωτερικό adoption του GenAI, ας πούμε, για το Generative AI, να μην είστε γενικοί τόσο. Όταν συμφωνήσαμε να κάνουμε αυτή την κουβέντα, είπαμε ότι δεν θα φτιάξουμε μια πόλη όπως τα Western, που είναι πανέμορφη μπροστά και δεν υπάρχει τίποτα από πίσω. Άρα εδώ θα μιλήσουμε με απόλυτη ειλικρίνεια το τι συμβαίνει και τι δεν συμβαίνει. Ο όμιλος Olympia, από τότε που γεννήθηκε γύρω από την τεχνολογία. Σας θυμίζω ότι ο όμιλος Olympia προέρχεται από τον όμιλο Γερμανού, που ο κύριος Πάνος Γερμανός ίδρυσε το δίκτυο γύρω από την τηλεπικοινωνία, που την περίοδο που υπήρχαν αυτά ήταν η αρχή και το τέλος της τεχνολογίας. Άρα είμαστε ένας όμιλος που η τεχνολογία ούτε μας φοβίζει, έχουμε ζήσει και έχουμε μεγαλώσει μέσα στην τεχνολογία και άρα έχουμε και ευθύνη απέναντι σε όποια τεχνολογική πρόοδο υπάρχει, αλλά και υποχρέωση, διότι είναι ένα μέρος της ανταγωνιστικής μας διαδικασίας.
Αν ψάχνετε να βρείτε κάποια πολύ δομημένη μεθοδολογία για adoption κτλ., δεν θα βρείτε. Και δεν νομίζω να βρείτε και πουθενά. Και ακόμα και αυτοί που λένε, να πάμε να τους ρωτήσουμε λίγο πιο βαθιά το τι ακριβώς κάνουν. Εμείς έχουμε περίπου 10 μεγάλες και μικρές εταιρείες με τις οποίες έχουμε μια ευθύνη, έχουμε επενδύσει χρήματα και έχουμε και ευθύνη για τη λειτουργία τους, διότι είμαστε operating investor, δεν είμαστε απλά investor. Κάθε μία έχει τη στρατηγική της, την οποία την κάνουμε encourage να έχει επομένως και την τεχνολογική στρατηγική της, όμως εμείς ως Olympia έχουμε κάποιες ευθύνες για την οριζόντια επιλογή θεματολογίας. Άρα όταν μιλάς για cloud, δεν είμαστε απ' έξω εμείς από όλη αυτή τη κουβέντα του cloud. Και καλό θα είναι να έχουν όλες μας οι εταιρείες μία λογική γύρω από το cloud. Όταν μιλάς για Gen AI ή και για AI, και να κάνω μια παρένθεση, λέω παντού όπου βρίσκομαι συνέχεια άλλο AI, άλλο Gen AI, και η μεγάλη επιτυχία του Gen AI είναι ότι είναι γλώσσα, άσχετα πόσα μαθηματικά υπάρχουν από πίσω, αλλά ενώ δυστυχώς το AI δεν είναι γλώσσα μηχανής, χρειάζεται να ξέρεις μαθηματικά κτλ. Όμως έχουμε μια ευθύνη για τις μεθοδολογίες για να μπορούν να μάθουν μεταξύ τους, γιατί είναι startup αυτό το πράγμα, και όταν έχεις startup φαινόμενα πρέπει να τα υποστηρίξεις, να τα προστατεύσεις, έτσι ώστε να μην τα φάνε οι εύκολες και οι πρώτες γκρίνιες. Οι γκρίνιες πεταμένα λεφτά, κίνδυνος, όλα αυτά τα πράγματα. Εμείς τα νιώθουμε σαν Olympia μια ευθύνη μας και γι' αυτό έχουμε οριζόντιες μεθοδολογίες σε ό,τι αφορά την αρχή και μετά ο καθένας να βρει το δρόμο του, και σε ό,τι αφορά τους κινδύνους. Γιατί έχουμε και μια ευθύνη σε σχέση με το κανονιστικό πλαίσιο, έχουμε μια ευθύνη σε σχέση με την ηθική χρήση του AI, που είναι μια πολύ παράξενη κουβέντα και μάλιστα είμαστε σε μια εποχή που η λέξη ηθική έχει για πολλούς ξεθοριάσει, διότι βλέπουμε πράγματα τριγύρω μας που δεν έχουν καμία ηθική, τα οποία νομιμοποιούνται. Άρα εμείς έχουμε ευθύνες για τα οριζόντια και μέχρι εκεί πάμε για να δώσουμε την ευκαιρία στις εταιρείες μας να καλπάσουν. Δίνεται χώρο δηλαδή και Πρέπει. καταλαβαίνω ότι και η επιλογή των ανθρώπων, η ενδυνάμωσή τους είναι ένα μεγάλο θέμα, γιατί μιλάμε για τεχνολογία, αλλά την νοηματοδοτούν οι άνθρωποι. Θα ήθελα το σχόλιο σας γι' αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι άνθρωποι, λοιπόν, να πάρουμε λίγο γύρω από το θέμα των ανθρώπων. Όλοι γκρινιάζουμε ότι δεν έχουμε τα ταλέντα που θα θέλαμε να έχουμε, αλλά δεν πρόκειται να τα βρούμε ποτέ. Άρα έχουμε την υποχρέωση να παρακινήσουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποιο μεράκι παραπάνω, μια περιέργεια παραπάνω και θέλουν να βοηθήσουν με αυτή την περιέργεια και το μεράκι που έχουν να ξεφύγει η χρήση από τους ιδίους σαν φυσικά πρόσωπα και να πέσει σε επίπεδο επιχείρηση. Γιατί το Gen AI, ειδικά το Gen AI, έχει πετύχει ένα απίστευτο θαύμα. Έχει πιο πολλούς followers σε φυσικό επίπεδο. Κανένας δεν ξέρει, εγώ δεν είμαι σίγουρος. Έχουμε 7-8 χιλιάδες εργαζόμενους. Σε ατομικό επίπεδο. Πόσοι είναι από αυτούς τους εργαζόμενους χρήστες των licenses και πληρώνουν τα 15-20 λίρες το μήνα για να έχουν πρόσβαση ατομικά και να βοηθάνε τον εαυτό τους, σε σχέση με το adoption σε επίπεδο επιχείρησης. Οι άνθρωποι λοιπόν που είναι λίγο πιο εξοικειωμένοι ή έχουν πιο μεγάλη διάθεση να βοηθήσουν, είναι αυτοί που ψάχνουμε να τους βρούμε για να είναι τα κύτταρα που θα βοηθήσουν τις ίδιες εταιρείες να κινηθούν σε αυτήν την κατεύθυνση. Ο Ethan Mollick, που είναι ένας άνθρωπος που τον ακολουθούμε πάρα πολύ, ο καθηγητής του UPenn, τους ονομάζει Secret Cyborgs μέσα στις εταιρείες και έχει τεράστια αναφορά, το προτείνω και στο κοινό μας να μπείτε στο newsletter του. Μιλάει ακριβώς για αυτό που λέτε και την αναντιστοιχία μεταξύ ατομικής χρήσης και πώς αυτή δεν μεταφράζεται σε δεξιότητα σε επίπεδο επιχείρησης. Συγγνώμη για τη διακοπή, απλά θα το βάλουμε είναι πολύ χρήσιμο αυτό που λέτε. Στα links στη βιβλιοθήκη μας. Και είναι μια μεγάλη επιτυχία του ChatGPT ότι έχει όλα τα language μοντέλα έχουν ακόλουθους φυσικά πρόσωπα, και αυτή είναι και η μεγάλη του επιτυχία, ότι δεν χρειάζεται καμία τεχνική ικανότητα για να μπορέσεις να το αξιοποιήσεις. Βεβαίως αυτό είναι μερικώς ορθό, γιατί για να κάνεις πλήρη χρήση πρέπει να μπορεί να κάνεις καλό prompting. Και το prompt engineering αυτή τη στιγμή, γιατί μπορεί με όλα τα παράξενα που βγαίνουν με τα agentic και τα λοιπά, μπορεί να μην χρειάζεται, αλλά αυτή τη στιγμή χρειάζεται. Ναι. Και άρα για να κάνεις σωστή δουλειά πρέπει να μπορέσεις να κάνεις και σωστές
εντολές του τι ψάχνει. Επειδή εγώ είμαι λίγο μεγαλύτερος από εσάς, πίσω στις αρχές της δεκαετίας του 90, όταν είχαμε Alta Vista και Yahoo, Okay. οι κόντρες που υπήρχαν μεταξύ ανθρώπων είναι ποιος ήξερε να γράψει καλύτερα τα requests. Γιατί στις πρώτες μέρες του ιστότοπου και πριν βγει το Google, έπρεπε να είσαι πάρα πολύ σοφός στο πώς βάζεις ερωτήσεις για να πάρεις απαντήσεις. Ναι. Δεν είναι πολύ μακριά το analogy αυτό που έχουμε σήμερα με τα prompts που χρειάζονται στο GenAI. Πολύ σωστά. Και μου λέτε ότι ουσιαστικά εσείς αναζητάτε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτό που λέμε heavy users at the individual level, να το πω και έτσι, και οι οποίοι θα μπορούσαν να φέρουν αυτά τις δεξιότητες και το curiosity, το mindset του να προσπαθήσω να διερευνήσω και να δω τι μου κάνει στις ροές εργασίας της καθημερινότητάς μου μέσα στη δουλειά μου. Υπάρχει τρόπος, πολύ καλά είπατε, δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Εσείς βλέπετε τρόπους, πειραματισμούς τους οποίους κάνετε για να φέρετε και να κινητροδοτήσετε αυτούς τους ανθρώπους προς αυτήν την κατεύθυνση? Κοιτάξτε τώρα, πολλοί από αυτούς που είναι heavy χρήστες, ξέρετε, δεν το λένε. Αυτή που το λέει, εγώ έχω 3 παιδιά, η μικρή μου η κόρη το λέει διαρκώς γιατί της αρέσει ότι του δίνει εντολές, μάλιστα λέει το διατάζω και αυτό δεν αντιδρά. Και άρα νιώθει μια σχέση εξουσίας. No ego, ναι. Ναι. Όμως υπάρχουν άνθρωποι στις δουλειές οι οποίοι δεν το λένε εύκολα. Αυτό που εμείς κάνουμε και είμαστε στη φάση, τουλάχιστον 6 μήνες που δουλεύουμε αυτό το project, παίρνουμε θεματικές ενότητες μέσα σε όλες τις εταιρείες ταυτόχρονα. Και έχουμε θεματικές ενότητες που δεν ξεκινάμε από τα προφανή, γιατί τα προφανή είναι να μαζεύουμε όλους τους marketeers. Είναι περήφανοι και σύντομα θα λέγανε μεταξύ τους ποιος κάνει την πιο ωραία χρήση και πόσο πιο έξυπνος είναι κτλ. Όμως εμείς βρήκαμε μονάδες όπως το legal. Ποιος θα περίμενε το legal να είναι πρωτοπόρος στη χρήση του ChatGPT. Εκεί λοιπόν βρήκαμε ανθρώπους οι οποίοι είτε ήταν οι ίδιοι προσωπικά χρήστες, ήταν ενθουσιώδεις και το legal, ξέρετε, σαν function, είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό function, διότι προστατεύει την εταιρεία σε σχέση με contract, σε σχέση με άλλους παρόχους, προμηθευτές και από την άλλη πλευρά υπάρχουν άλλοι legal, οι οποίοι δεν ξέρω αν έχετε βρεθεί μεταξύ legal to legal σε μια διαπραγμάτευση, πόσο εύκολα μπορεί να ξεφύγει. Άρα οι άνθρωποι δικοί μας έχουν καταλάβει το εξής, πολύ απλό, ότι το counterparties χρησιμοποιούν GenAI και άρα αν δεν χρησιμοποιούν και οι ίδιοι αισθάνονται ότι δίνουν μια μάχη που ο ανταγωνιστής έχει πιο ισχυρά όπλα από αυτούς. Αναβολικά που λέγατε πριν. Αναβολικά βεβαίως. Ή τέλος πάντων επιτρεπόμενα αναβολικά. Αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε workshops με όλες τις μονάδες των νομικών υπηρεσιών του ομίλου και από εκεί να ξεπεταχθούν κάποιοι πάρα πολύ ενθουσιώδεις από διάφορες ομάδες και να προχωράμε αυτή τη στιγμή το να πάρουμε και εργαλεία και έννοια εργαλεία για το πώς θα ενσωματώσουμε τα language μοντέλα μέσα σε ένα legal function. Αυτό λοιπόν που έχουμε βρει είναι ότι ενώ οι εταιρείες μας έχουν πολύ διαφορετικό σκοπό μεταξύ τους, υπάρχουν κομμάτια λειτουργιών που έχουν εν πρώτης δεν έχουν τίποτα κοινό, αλλά όταν καθίσουν κάτω καταλαβαίνουν ότι έχουν πάρα πολύ περισσότερα κοινά από όσα ήξεραν. Εκεί μας ενδιαφέρει και να μοιραζόμαστε καλές πρακτικές και να δίνουμε ευκαιρίες και ακόμα να κάνουμε κοινές επιλογές πρακτικών, τεχνολογιών κτλ. Που ο καθένας, επαναλαμβάνω, εγώ δεν είμαι υπέρ της λειτουργίας κεντρικής ομάδας που θα κάνει GenAI για 10 επιχειρήσεις και 10 διαφορετικούς κλάδους. Αυτά έχουν δοκιμαστεί στο παρελθόν και αποτυγχάνουν. Είμαστε πιο πολύ υπέρ ενός federated συστήματος, στο οποίο όμως εμείς έχουμε κάποιες ευθύνες και για την επιτυχία, αλλά και για τη σωστή χρήση γύρω από το κανονιστικό πλαίσιο. Αυτό είναι και πολύ χρήσιμο ακόμα και για managers και ανθρώπους μέσα σε επιχειρήσεις που δεν έχουν το diversity του portfolio του δικού σας. Δηλαδή να επιτρέπεις μέσα στα τμήματα να βλέπεις τους local champions, να το πω και έτσι, και να βρίσκουμε τον τρόπο να αποζημιώνουμε, να κάνουμε reward τους ανθρώπους μας. Προσέξτε τώρα. Βεβαίως. Όταν φύγουμε από το επίπεδο το ατομικό και πάμε στο επίπεδο το εταιρικό,
εκεί έχεις ανοίξει μια πόρτα που αν δεν είσαι προσεκτικός θα έρθει το χάος. Υπάρχουν πολλές μορφές, πολλοί λόγοι να έρθει ένα χάος. Το ένα είναι ε, οι ίδιες οι μονάδες πληροφορικής που αγαπάνε να το μισούν και μισούν να το αγαπάνε. Διότι πολύ απλά τους χάλασε ή τους χαλάει όλη την κανονικότητα που είχαν. Δεύτερον, αναδεικνύει δυσκολίες και προβλήματα που υπήρχαν, δεν τα είχαν κρύψει οι ίδιοι, απλώς δεν είχαν προλάβει να τα λύσουν, όπως η έννοια των δεδομένων, η έννοια του security, η έννοια της χρήσης των δεδομένων χωρίς περιορισμούς, η έννοια του κόστους. Ξέρετε, μιλάμε για το GenAI σαν ένα free good. Ταυτόχρονα όμως λέμε ότι θα καταρρεύσουν όλα τα data centers λόγω των απαιτήσεων του GenAI και σε λίγο δεν θα έχουμε και ρεύμα γιατί θα το απορροφούν όλο το data center. Όλο αυτό σημαίνει κόστος. Από τη στιγμή λοιπόν που μιλάς για απόλυτη χρήση παντού, έρχεται το IT ή μετά και το finance και λέει περιμένετε να οργανωθούμε. Και έρχονται και οι πάροχοι απ' έξω που λένε περιμένετε, μην χρησιμοποιείτε large language models, χρησιμοποιήστε small language models. Αυτό είναι μια καινούρια εφεύρεση, το small language models, το οποίο υπάρχει και για ποιο λόγο έγινε. Για να γίνει πιο efficient, γιατί σιγά σιγά αντιλαμβανόμαστε ότι η χρήση σε μεγάλες επιχειρήσεις, γιατί όλα αυτά είναι προβλήματα μεγάλων επιχειρήσεων. Οι μικρές επιχειρήσεις είναι μια άλλη κουβέντα. Σε μεγάλες επιχειρήσεις λοιπόν η ανεξέλεγκτη χρήση αυτών των τεχνικών ή των τρόπων εργασίας τελικά μπορεί να δημιουργήσει κόστη τα οποία δεν τα έχει φανταστεί κανένας και να ψάχνει με το μικροσκόπιο να βρει τα ωφέλη. Και θα πάρει καιρό μέχρι να δούμε τα ωφέλη. Την πρώτη φορά που είχα δει μια συνέντευξή σας, ενώ μέσα σε αυτήν την περίοδο περίπου ένα χρόνο πριν, συγγνώμη δεν είχα δει πιο πριν, λέγατε αυτό, ότι ψάχνατε το πραγματικό return on investment στα use cases τα οποία και εσείς οι ίδιοι δοκιμάζετε και η θέλησή μου να σας έχω σε αυτό το podcast series είχε να κάνει με το ότι ήσασταν από τους πρώτους που αποδεχόσασταν αυτό που είπατε και στην αρχή, ότι σε μια καινούρια εποχή, αν δεν κάνεις το trial and error και δεν αποδεχτείς τα λάθη και δεν δώσεις χώρο μέσα στους οργανισμούς σου για να υπάρξουν καλώς υπολογισμένα λάθη, δεν θα μπορέσει να εξελιχθείς και θα σε ξεπεράσει η ιστορία. Ναι. Όχι, πείτε μου. Όχι, αυτό που θέλω να παρατηρήσω είναι το εξής. Όλοι είμαστε παιδιά του POC. Proof of concept, εννοείται. Ειδικά στις μεγάλες επιχειρήσεις, όταν επειδή είναι τα μεγάλα τα projects, μεγάλο το κόστος, πάντα έρχονταν οι providers και λέγανε να κάνουμε ένα proof of concept. Το πρόβλημα με τα POC είναι, μια χαρά είναι η λογική τους, αλλά συνήθως έχουν μικρό budget, άρα κλείνουν βεβαιασμένα κάποια στιγμή, γιατί απλώνουν πολύ, τρέχουν out of budget and out of time και πρέπει να το κλείσουν. Γίνονται πάρα πολλές αναπόφευκτα υποθέσεις εργασίας και πάντα πρέπει να έχει good story. Είναι σαν τα western. Πάντα πρέπει να νικήσει, να υπάρχει happy ending. Άρα πιέζονται από εδώ, πιέζονται από εκεί για να φτάσουν σε κάποιο happy ending. Και όταν ξαφνικά πάει at scale αυτό το πράγμα, όλοι ψάχνουν το happy ending. Εγώ λοιπόν δεν είμαι λάτρης αυτό του τύπου του POC, είμαι λάτρης του δύο δύσκολων συνθήκων. Η μία συνθήκη είναι να υπάρχει, ας το πούμε, κάποιο τύπου μαγεία ή κάποιο τύπου φαντασία, αλλά educated φαντασία μέσα στον οργανισμό. Κάποιοι τους λένε super χρήστες. Άρα, μέσα σε κάθε function υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να φανταστούν λίγο παραπάνω. Θα σας πω ένα παράδειγμα τώρα και δεν έχει σημασία που αφορά τον όμιλό μας. Το πρωί πήρα τηλέφωνο κάποια εταιρεία και είπα, τώρα που έχουμε βάλει τις κάμερες και μετράμε τη συγκέντρωση πελατείας μέσα στα καταστήματα ανά ώρα, ανά στιγμή και με ενιαίο τρόπο, θα ήθελα να υπάρχει, να βγαίνουν alerts κεντρικά ότι μπορεί σε κάποιο κατάστημα να υπάρχει μια συγκέντρωση πελατών και δεν υπάρχουν πολιτές εκεί κοντά να πάνε να τους εξυπηρετήσουμε. Και αυτό θα ήθελα, λέω, να υπάρχει στο κινητό του CEO της εταιρείας. Όχι να βγαίνει σαν αποτέλεσμα.
αυτή η λογική, τώρα δεν είπα κάτι πάρα πολύ έξυπνο, αλλά είπα κάτι που είναι πάρα πολύ πρακτικό. Διότι η συγκεκριμένη εταιρεία ζει και αναπνέει από την ικανότητά της να μεγιστοποιεί την παραγωγικότητα όταν υπάρχουν πελάτες μέσα στο κατάστημα και πολιτές που πρέπει να πάνε να τους εξηγήσουν. Γιατί όταν πολλά στην τεχνολογία χρειάζεται ανθρώπους να εξηγήσουν. Το γεγονός ότι έχει συστηματικά τα flows των πελατών και συνήθως τα χρησιμοποιούσες για να κάνεις MIS και reporting την επόμενη εβδομάδα το τι συνέβη, δηλαδή να είσαι ένας νεκροθάφτης ο οποίος απλά κάνει ανάλυση του ατυχήματος, έχει πολύ μικρή σημασία. Το να μπορείς να το κάνεις αυτό real time και εκείνη τη στιγμή λες και ακούγονται οι μεγαφωνικές να λένε γιατί δεν έχει πολιτές σε εκείνο το σημείο, εγώ είμαι ικανός να κάνω και αυτό, να βγαίνει και μια φωνή να λέει, αυτό μεγιστοποιεί τη χρήση της τεχνολογίας. Έτσι. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι χρειαζόμαστε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να καταλάβουν τις δυνατότητες, γιατί μπορεί να σου πει ο άλλος, εγώ δεν είχα φανταστεί ότι μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα, και δικαίως. Και ταυτόχρονα αυτός που καταλαβαίνει τις δυνατότητες να μπορεί να καταλάβει και τα business needs. Αυτό το πάντρεμα, αυτό το μεταφραστικό, αυτή η μεταφραστική ικανότητα είναι αυτή που θα κρίνει τη διαφορά μεταξύ των οργανισμών που λένε για τη χρήση αυτών των τεχνολογιών και αυτών που κάνουν. Και ξέρετε, το να κάνεις και να χρησιμοποιήσεις τεχνολογίες δεν χρειάζεσαι το latest. Εγώ είμαι εχθρός του best of breed and του best in class. Best in class σημαίνει infinite budget and infinite time to implement. Good enough. Limit yourself to unleash your creativity και innovation λένε. Οπότε μέσα στους περιορισμούς γεννάμε την καινοτομία. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η συζήτηση. Θα ήθελα να έχω πολλές ώρες μαζί σας, να συνεχίσουμε. Έχω πάρα πολλές ερωτήσεις να κάνω. Θέλω όμως λίγο να καλύψουμε και το κομμάτι της προσωπικής χρήσης. Δηλαδή βλέπουμε τη χρήση σε επίπεδο οργανισμού, σε επίπεδο management και μάλιστα μας δίνεται και προοπτικές που δεν είχαμε από το management perspective, το οποίο λείπει από το podcast μέχρι στιγμής. Έχουμε πάρα πολλοί builders, έχουμε πάρα πολλοί technical ανθρώπους, αυτοί που χτίζουν και τα latest cutting edge κτλ. Αυτοί όμως που το χρησιμοποιούν στην καθημερινότητά τους είσαστε εσείς, είμαστε όλοι εμείς και B2C. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς ως ένα εργαλείο προσωπικής ενίσχυσης, επαύξησης, να το πω και έτσι, πώς το χρησιμοποιείτε και ακόμα και τα πιο απλά πράγματα τα οποία μπορεί να σας ενθουσιάζουν εσάς και να σας έχουν κάνει διαφορά τα προηγούμενα 2-3 χρόνια. Υπάρχουν διάφορες μετρήσεις που έχουν γίνει τελευταία για το πώς χρησιμοποιεί ο κόσμος το ChatGPT. Δεν ανήκω σε αυτήν την ομάδα που είναι για προσωπική βελτίωση, πώς να πας διακοπές κάπου, πώς να φτιάξεις το χρόνο σου κτλ. Μάλλον επειδή δεν έχω καθόλου ελεύθερο χρόνο και να μου τα έλεγε, άχαστα θα ήταν. Εγώ προσωπικά κάνω χρήση σε διάφορα concepts που μας απασχολούν και θέλω μια πολύ γρήγορη απάντηση, αλλά όχι τόσο γρήγορη. Εγώ είμαι από τους χρήστες που είμαι διατεθειμένος να περιμένει και 1 και 2 ώρες για να πάρω απάντηση. Δεν είμαι από αυτούς που ψάχνει το quick search, είμαι από αυτούς που ενδιαφέρομαι για το deep search. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο το κρατούμενο, σε αυτή την πορεία επίσης κάνουμε αρκετή χρήση των εργαλείων για να συγκρίνουμε τα inflows που έχω, γιατί έχω τεράστια inflows από documents. Σκεφτείτε ότι έχουμε 10 εταιρείες, οι 10 εταιρείες έχουν διοικητικά συμβούλια, στα διοικητικά συμβούλια έρχονται documents των 150-200 σελίδων και κάποιος πρέπει να έχει άποψη για αυτά που έχουν γίνει submit. Μάλιστα. Θα μου πεις, άρα χρησιμοποιείς για να σου βγάλει μια περίληψη. Λάθος. Όχι, δεν με ενδιαφέρουν οι περιλήψεις. Με ενδιαφέρει κάτι άλλο. Να συγκρίνω τι είπαν το προηγούμενο τρίμηνο και το πιο προηγούμενο τρίμηνο και το ακόμα πιο προηγούμενο τρίμηνο. Γιατί οι άνθρωποι έχουν μια τάση να αεροποιούν τις καταστάσεις και άρα να λένε τα πράγματα έτσι όπως θα θέλαμε εμείς να τα ακούμε. Ακόμα και αν δεν είναι. Κάνοντας όμως κριτική ανάλυση μέσα σε πολλαπλές περιόδους κειμένων και text, μπορείς να βρεις πάρα πολλούς θησαυρούς και από πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα και απλώς δεν τα έχεις διαπιστώσει ότι υπάρχουν textual trends, ακόμα και η γλώσσα πώς αλλάζει,
και όχι mathematical trends. Γιατί τα mathematical trends τα βρίσκεις μέσα στους πίνακες. Τα textual trends όμως και πώς αλλάζει η γλώσσα αντιμετώπισης φαινομένων είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και το χρησιμοποιούμε. Και η τρίτη διάσταση, αν θέλετε, η οποία είναι λίγο πιο παράξενη, το χρησιμοποιώ για να πάρω περιλήψεις για βιβλία πριν τα αγοράσω. Διότι επειδή πολλές φορές αγοράζεις βιβλία χωρίς να τα έχεις ξεφυλίσει σε βάθος, έχεις μια δυσκολία ότι δεν ξέρεις τι ακριβώς περιμένεις. Κάποια websites δίνουν κάποιες περιλήψεις, αλλά δεν είναι αρκετές. Το ChatGPT λοιπόν είναι ένας πάρα πολύ καλός φίλος για να πριν αγοράσεις ένα βιβλίο, να δεις σε πιο μεγάλο βάθος τι έχει προσπαθήσει να κάνει ο author. Πιο πρακτικά δεν μπορούσα να τα πάτε και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε επίπεδο manager. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ πολύ ενδιαφέροντα παραδείγματα. Αυτά ψάχνουμε, γιατί και εμείς τείνουμε να μιλάμε πολύ θεωρητικά, ψάχνουμε την πρακτική διάσταση σε όλα τα μέτωπα. Θέλω να πάμε τώρα λίγο σε αυτό που λίγο πριν έτσι το αποθήσαμε σε σχέση με τα πιο cutting edge που λέγαμε. Είναι η εποχή των agents και agentic AI. Και θα ήθελα να δούμε λίγο πώς το βλέπετε σε σχέση με το κλασικό generative AI και εάν βλέπετε use cases είτε εσωτερικά είτε από εταιρείες του ευρύτερου δικτύου της Olympia Group που είναι όρημα για να υιοθετήσουν agentic AI ή έχουν ήδη υιοθετήσει. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν δύο αναγνώσεις ή μάλλον τρεις αναγνώσεις. Η μία είναι, μπορεί να πει κάποιος, απέτυχε το Gen AI, αλλά τώρα ψάχνουμε να πιαστούμε από τα μαλλιά μας και του βάλαμε έναν τίτλο ακόμα, το Agentic AI, και άρα πάμε πιο μπροστά. Απέτυχε το Large Language Models, άρα εισαγάγαμε τα Small Language Models. Σε λίγο θα έχουμε Mini Language Models. Σας λέω επίσης ότι είμαι από αυτούς που έφαγε το κύμα, τη λάβα του Metaverse, όταν όλοι προσπαθούσαν να με πείσουν ότι έπρεπε να σταματήσω να κάνω αυτά που έκανα εκεί που ήμουν και να ασχοληθώ με Metaverse, και κάτι δεν μου πήγαινε καλά. Και ευτυχώς το ένστικτο βοήθησε. Άρα θα περιμένατε να πω ότι το Agentic AI ξεχάστε το. Δεν θα πω αυτό. Το Agentic AI, για αυτούς που θυμώνται λίγο περισσότερα, μοιάζει με το Service Operating Architecture, το SOE που υπήρχε παλιά. Τι ήταν το SOE? Ήταν αλγόριθμοι που διάβαζαν ακρός διάφορες εφαρμογές και αυτοματοποιούσαν τις ροές. Το Agentic AI φιλοδοξεί να είναι κάτι παραπάνω από αυτό, γιατί προσπαθεί να είναι και λίγο πιο έξυπνο. Τα Service Operating Architecture ήταν λίγο πιο ανόητα. Αυτό είναι λίγο πιο έξυπνο. Εμείς σήμερα έχουμε κάποιες περιοχές που θα μας ενδιέφερε. Δεν το χρησιμοποιούμε. Δεν το χρησιμοποιούμε γιατί αγωνιζόμαστε να καταλάβουμε πολύ καλά το Gen AI. Μάλλον, όπως ξέρετε, έχω και ένα άλλο κόλλημα, να καταλάβουμε πολύ καλά το AI. Να αξιοποιήσουμε, να κάνουμε sweat το AI και μετά να κάνουμε sweat και το Gen AI, ή να πάμε λίγο παράλληλα. Το Agentic... Θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση. Σε μια προηγούμενη συζήτηση που είχαμε ηλεκτρονικά, έτσι κάναμε ανταλλαγή σχολείων και είδα και τη δική σας, ήσασταν co-author σε papers σχετικά. Ναι. Μιλάμε για το 96. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση ακριβώς το... Όχι, έχετε δίκιο, το 93 ήταν. Το 93. Δεν έχει σημασία, αλλά μιλάμε ακούγονται για σαν να είναι πολλά αιώνες πριν, πίσω. Ναι. πριν γίνει το hype όλο αυτό. Οπότε μου έχει κάνει πάρα πολύ εντύπωση το ότι κάποιος ο οποίος ήταν σε αυτό που περιγράψατε πριν, στον αγώνα της δημοσίευσης πραγμάτων τα οποία έχουν θεωρητικό υπόβαθρο, αυτή τη στιγμή μπαίνει στην πρακτική τους διάσταση και βλέπει όλη την εξέλιξη από τότε μέχρι τώρα. Οπότε με ενδιαφέρει πάρα πολύ, συγγνώμη για τη διακοπή, ήθελα να δώσω λίγο context εδώ στους ο λόγος που το τοποθετώ έτσι είναι ο εξής. Οργανισμοί οι οποίοι χρησιμοποιούν AI είναι πιο όριμοι. Και μάλιστα έχουν καταλάβει και τα όρια των αριθμών. Γιατί το Gen AI έρχεται και φέρνει μια νέα διάσταση που είναι η γλώσσα. Και αυτοί που είναι πολύ πιο όριμοι είναι αυτοί που συνδυάζουν και τους αριθμούς και τη γλώσσα. Άρα γι' αυτό επιμένω ότι πρέπει
να περπατήσουμε πριν τρέξουμε και να ανεβάσουμε το βαθμό ορίμανσής μας για να μπορούμε να το αξιοποιήσουμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά το agentic AI, δεν πάω να το αποφύγω το θέμα, υπάρχουν αρκετές περιοχές που μπορούμε να αυτοματοποιήσουμε με λειτουργίες με κάποια τεχνολογία που θα κάνει end-to-end τη δουλειά. Είτε αυτό είναι απαντήσεις που δίνει το contact center σε ανθρώπους που άρα πάμε να κάνουμε emulate καλύτερα το click to chat και το chat να πηγαίνει μέχρι το τέλος και να μην σταματάει κάποια στιγμή και χάνεται πάλι ο πελάτης και λέει καλά μου τα έλεγε αυτός, τώρα χάθηκε. Και στην παραγωγή κάποιων εργασιών ρουτίνας που γίνονται σήμερα. Άρα το Agentic AI έχει πάρα πολύ χρήση και ο τρόπος που το βλέπω εγώ, γι' αυτό το βλέπω θετικά, είναι ότι όταν ένας οργανισμός θέλει να βάλει σε corporate χρήση το Gen AI, έχει δύο επιλογές. Η μία είναι απλώς να πει στους ανθρώπους, εσείς που το χρησιμοποιούσατε μόνοι σας μέχρι σήμερα, ελάτε να το χρησιμοποιήσετε σε πιο προστατευμένο περιβάλλον, που είναι σωστό. Ελάτε να το χρησιμοποιήσετε σε data τα οποία δεν ταξιδεύουν ανά την υφήλιο. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε όμως είναι ότι τα μοντέλα μαθαίνουν είτε είμαστε μέσα είτε δεν είμαστε μέσα. Η μάθηση των μοντέλων δεν σταματάει. Δεν μπορούμε να κλειδώσουμε τα μοντέλα να μάθουν. Γιατί και το προηγούμενο που χρησιμοποιήσαμε από κάπου αλλού έχει μάθει. Τα data μας μπορεί να είναι ασφαλή. Τα μοντέλα όμως μαθαίνουν και από τα δικά μας data. Και πάνε στον επόμενο και στον μεθεπόμενο και στον μεθεπόμενο. Όμως υπάρχει και η δεύτερη διάσταση της χρήσης που λέει θέλουμε να αυτοματοποιήσουμε πράγματα. Η αυτοματοποίηση σημαίνει end-to-end processes. Εκεί το Agenda AI θα μπορούσε να βοηθήσει. Όμως νομίζω θα δυσκολευτούν πάρα πολύ αρκετές εταιρείες να το αποδεχτούν, γιατί ακόμα και σήμερα οι στατιστικές λένε ότι περίπου το 70-80% των ανθρώπων διαβάζουν, μελετούν τα output, τα αποτελέσματα του Gen AI πριν πατήσουν το κουμπί να χρησιμοποιηθούν. Agentic AI και διαβάζω τα αποτελέσματα δεν πάνε μαζί. Άρα έχουμε πολύ δρόμο και να κάνω την εξής παρατήρηση. Μια από τις περιοχές που χρησιμοποιείται πολύ το Gen AI είναι στα contact centers. Και όταν άρχισαν να χρησιμοποιούνται, γιατί έχω δει τέτοια POCs, φώναζαν κάποιοι, μα κάνει λάθη. Προφανώς και κάνει λάθη. Το πρόβλημα είναι ότι κανένας δεν ξέρει πόσα λάθη κάνουν οι human agents όταν μιλάνε στα contact centers. Γιατί εκεί το λάθος δεν μετριέται. Δεν το ξέρει κάποιος. Και μετά όταν κάθισαν και είδαν και πόσα λάθη κάνουν και οι humans, μετά μπαίνει σε μια άλλη ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τι προτιμάς, τα λάθη των humans ή τα λάθη του Gen AI? Ποιο λάθος είναι πιο λάθος? Αλάθητο δεν είναι κανένα. Ας ξέρουμε ποιο πρόβλημα θέλουμε να λύσουμε κάθε φορά και να μην πάμε να βάλουμε Gen AI για το hype της εποχής. Θέλω να δούμε και λίγο να πιάσουμε το κομμάτι των λύσεων τις οποίες προσφέρουν οι εταιρείες του ομίλου σας. Πρώτα απ' όλα θα περιγράψουμε γιατί πολλοί δεν ξέρουν το Olympia Group τι περιέχει αυτό το χαρτοφυλάκιο. Κανείς δεν είναι αλάνθαστος και εμείς έχουμε τις αδυναμίες μας. Να πω όμως ότι σε σχέση με τις πιο τεχνολογικά, τις εταιρείες οι οποίες προσφέρουν τεχνολογία, μιλάμε και για την SoftOne και για την Endersoft, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Θέλετε να συμπληρώσετε κάποια πράγματα σε σχέση με το τεχνολογικό? Θα μιλήσω για αυτή, αλλά θέλω να προσθέσω και ακόμα μια εταιρεία που κάνει τεχνολογία. Βεβαίως. Που είναι η Sunlight. Πολύ ωραία. Γιατί για πολλούς η Sunlight φτιάχνει μπαταρίες. Ναι, αλλά δεν είναι οι μπαταρίες το θέμα. Το θέμα είναι ότι οι μπαταρίες είναι ενεργά κυκλώματα και microchips μέσα, ειδικά του λιθίου. Όπου εκεί αναπτύσσουμε τεχνολογία που τη δίνουμε στους πελάτες μας για το πώς θα διαχειρίζονται πάρα πολύ καλύτερα την ενέργεια που καταναλώνουν οι μπαταρίες. Έτσι ώστε να κάνουν βέλτιστη διαχείριση της κατανάλωσης ενέργειας και έτσι να έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής η κάθε φόρτιση για να μπορεί να μειώνει και το κόστος η εταιρεία. Αυτά είναι προϊόντα τα οποία τα φτιάχνει η Sunlight, τα ενσωματώνει μέσα στις λύσεις της και τα δίνει στους πελάτες της. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό. Βέβαια αυτό είναι ίσως αρκετά εξειδικευμένο. Η SoftOne και η Endersoft, και η SoftOne είναι δύο εταιρείες που ουσιαστικά είναι μία εταιρεία, γιατί λειτουργεί ως μία εταιρεία, έχει ένα management, έχει ένα σκοπό, έχει μία λειτουργία. Προσπαθεί να λύσει ένα πολύ μεγάλο οικονομικό και κοινωνικό πρόβλημα. Βεβαίως
για όφελός της, αλλά κυρίως για όφελος των πελατών της. Αυτές οι εταιρείες, αυτές τύπου εταιρείες έχουν πελάτες μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Τόσο στην Ελλάδα όσο και εκτός Ελλάδος, γιατί δραστηριοποιούμαστε σε 5-6 χώρες. Οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις δεν έχουν καμία πιθανότητα από μόνες τους, είτε γιατί δεν ξέρουν. Και δεν μιλάω για εξειδικευμένες τεχνολογικές εταιρείες, μιλάω για τη μέση εταιρεία, για το μέσο εστιατόριο, για το μέσο ξενοδοχείο κτλ. Αυτές οι εταιρείες λοιπόν έχουν προϊόντα της Entersoft Software, είτε είναι η ERP, είτε είναι η διαχείριση της αποθήκης, είτε είναι η διαχείριση του προσωπικού, είτε είναι το CRM, είτε είναι οι πολιτές που πάνε και παίρνουν παραγγελίες. Είναι περίπου 10 διαφορετικές λύσεις. Αυτές οι εταιρείες ακούν, διαβάζουν και βλέπουν δεξιά και αριστερά να γίνεται μια επανάσταση AI. Και στην καλύτερη των περιπτώσεων μπορεί είτε να τρομάξουν είτε να διαφορήσουν. Δεν είναι για μας αυτά, είναι για τους μεγάλους. Το κακό είναι ότι αν δεν ενσωματώσουν αυτού του τύπου τις πρακτικές, θα έχουν πρόβλημα ανταγωνιστικότητας. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι να ενσωματώνουμε AI ικανότητες και Gen AI ικανότητες μέσα στα ίδια τα προϊόντα, έτσι ώστε η μικρή επιχείρηση να μην χρειαστεί να πάρει ένα παράλληλο κόσμο δίπλα σε αυτά που ήδη χρησιμοποιεί, ο οποίος δεν θα είναι συνδεδεμένος, θα σκέφτεται τώρα πώς θα συνδεθεί, πώς θα διαβάσει τα δεδομένα μου κτλ. Ενσωματώνοντας λοιπόν AI μέσα στα ίδια τα προϊόντα, κάτι το οποίο δεν είμαστε τόσο έξυπνοι, δεν είμαστε οι πρώτοι που το κάναμε. Το έκαναν και άλλοι και δεν έχω πρόβλημα. Το έκανε η Microsoft. Η Microsoft έβαλε AI μέσα στο Office. Γιατί αν δεν το έβαζε, το Office πάπαλα μετά από μερικά χρόνια. Άρα, αυτό λοιπόν που κάνουμε εμείς είναι να ενσωματώσουμε AI μέσα στα ίδια μας τα προϊόντα, έτσι ώστε αυτός που κάνει χρήση το ERP του να μπορεί να δώσει εντολές, είτε φωνητικές είτε γράφοντας, για να του παράξει το εργαλείο αποτελέσματα, outputs, λύσεις. Μιλάμε και για το πιο απλό, ας πούμε, ένα τιμολόγιο. Η εκτύπωση ενός τιμολογίου που μπορεί να έπρεπε να το ψάξει, να το βρει, ενώ μπορεί να δώσει μέχρι και φωνητική εντολή για να παραχθεί αυτό το πράγμα. Άρα είναι μέρος της αποστολής μας να κάνουμε, και δεν θέλω να λέω βαριές κουβέντες, αλλά θα ακουστεί λίγο βαριά κουβέντα, to democratize AI, κάνοντας το product. Γιατί δεν μπορείς να περιμένεις το AI να γίνει service σε επίπεδο χιλιάδων μικρών επιχειρήσεων, εκτός και αν αρχίσουν και κάνουν μόνοι τους πειράματα, αλλά και πάλι τα πειράματα θα είναι εκτός της βασικής λειτουργίας της εταιρείας. Που ήδη κάνουν αυτό τις ήδη υπάρχουσες ροές εργασίας. Μιλάμε για 800.000, 1 εκατομμύριο μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Αν βάλετε και τους ελεύθερους επαγγελματίες μέσα, ελεύθεροι επαγγελματίες. Σωστό, και έχετε στραμμένο και το βλέμμα στο εξωτερικό, μιλάμε για Βαλκάνια, μιλάμε για άλλες αγορές, και τι ρόλο μπορεί να παίξει αυτή η τεχνολογία? Η Entersoft Software λειτουργεί ήδη στην Ελλάδα, στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία και στην Κύπρο. Άρα αυτές είναι οι περιοχές που αυτή τη στιγμή ασχολούμαστε. Μην περιμένετε από μένα να σας πω θα κατακτήσουμε τον κόσμο. Ας κάνουμε καλά τη δουλειά μας στις περιοχές που είμαστε και ο Θεός είναι μεγάλος. Έχουμε πολλούς που έρχονται από αυτές τις χώρες στο Summit, οπότε έχει νόημα, επειδή θα βάλουμε και υποτιτλισμό στην δικιά μας συνέντευξη. Το Gen AI θα το κάνει. Καλή τύχη. Θα δούμε τα αποτελέσματα που λέτε κι εσείς, αφού είσαστε οπαδός του αποτελέσματος, για να δούμε πώς θα βγει αυτό. Κύριε Αθανασόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρασε η ώρα χωρίς να το καταλάβουμε καθόλου και μαζί σας σε ένα απίθανο περιβάλλον, θα τα περιεργαστούμε τα βιβλία αμέσως μετά. Και να πούμε ότι ευχόμαστε βεβαίως να σας δούμε και στο Summit του Νοεμβρίου. Είσαστε ό,τι πιο σχετικό υπάρχει σε σχέση με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και το transformation, το digital transformation που κάνουν. Οπότε μόνο να σας ευχαριστήσουμε και να σας ξαναδούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Επειδή η ταχύτητα που αλλάζουν τα πράγματα είναι αρκετά σημαντική, μέχρι τότε θα έχουν αλλάξει και άλλα. Σίγουρα θα έχουμε νέα releases όλων των γνωστών τεχνολογιών που μας υπόσχονται την επόμενη ζωή, αλλά μάλλον θα έχουμε και άλλες καινοτομίες και άρα θα έχουμε πολλά και καινούργια πράγματα να συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους.